This is Sparta! Σήμερα. Καλή σας ημέρα. Νομίζω ότι όσο περνάει η ώρα, πραγματικά η κατάσταση γίνεται ιδιαίτερα ανησυχητική. Αν συνεχίσει να ρίχνει αυτόν τον όγκο νερού που βλέπουμε να ρίχνει την τελευταία ώρα, δεν ξέρω κι εγώ τι αποτελέσματα θα συναντήσουμε. Βλέπετε λοιπόν, καταρχάς με συγχωρείτε, έχει πέσει και η επιστροφή, εγώ δεν σας ακούω. Βλέπετε, είμαστε σε ένα κεντρικό, είμαστε στον περιφερειακό πριν το Πανθεσσαλικό στάδιο, περίπου 2 χιλιόμετρα πριν. Καταρχάς, να σας πω ότι είναι πάρα πολλοί οι οδηγοί οι οποίοι έχουν εγκαταλείψει τα οχήματά τους. Είναι αυτό το φύγει αυτοί, το οποίο βλέπετε μπροστά έχουν αφήσει τα αμάξια και έχουν φύγει. Κατέβηκε και το εγκατέλειψε. Εδώ είμαστε σε μια υποδομή, την οποία δεν μπορούμε να διακρίνουμε ακριβώς τι είναι, αλλά βλέπετε ότι είναι πλημμυρισμένη. Βλέπετε την εικόνα, είναι χαρακτηριστική στην εικόνα του Μάκη του Αβραμίδη. Και δεν είναι το μοναδικό σημείο το οποίο βλέπουμε ότι είναι έτσι αυτή η κατάσταση. Ουσιαστικά τα νερά αυτά κατεβαίνουν πάνω από το βουνό, δεν μπορούν να απορροφηθούν, είναι πραγματικά πολύ μεγάλος όγκος του νερού και βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε αυτά τα αποτελέσματα. Θα προσπαθήσω εγώ τώρα λίγο με τη βοήθεια του Μάκη του Αβραμίδη να σας δείξω χαρακτηριστικά στον περιφερειακό που βρισκόμαστε πού έχει φτάσει το νερό. Και δεν είμαστε καν, δεν έχω πάει πιο μέσα προς τα φανάρια, οπότε καταλαβαίνετε εδώ με τι δυσκολία μετακινούνται και οι οδηγοί. Βλέπουμε διαρκώς οχήματα των αρμόδιων υπηρεσιών να προσπαθούν να διευκολύνουν την κατάσταση, η οποία μοιάζει εξαιρετικά επικίνδυνη. Γιατί και μέσα στην πόλη και εκεί συναντούμε τα ίδια φαινόμενα. Υπάρχουν κάποια ρέματα τα οποία είχαμε πει και στην προηγούμενη σύνδεση ότι έχουν φουσκώσει, και αν πραγματικά συνεχίσει έτσι αυτή η δυναμική της βροχόπτωσης, δεν ξέρω κι εγώ τι θα συναντήσουμε μπροστά μας. Δυστυχώς επιβεβαιώθηκε καταρχάς πάνω που να πούμε ότι ο 70χρονος εκεί στον Άγιο Γεώργιο Βοσκός είναι νεκρός. Ακριβώς, είναι νεκρός, καταπλακώθηκε από τείχο σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες. Τους πιθανότατα κατέρευσε λόγω της κακοκαιρίας. Το κακό ξαναξεκίνησε και έχουμε ειδοποίηση από την αστυνομία ότι απαγορεύεται η κυκλοφορία σε όλο το δίκτυο της περιοχής του Βόλου. Πρέπει να σας πω ότι αυτή τη στιγμή βλέπετε στο ρέμα της Άγιης Μεριάς ένα αυτοκίνητο στραπατσαρισμένο. Είναι το σημείο όπου οι πυροσβέστες και η αστυνομία εντόπισαν για έναν άλλον αγνοούμενο άντρα το αυτοκίνητό του. Βέβαια αναζητούν τον ίδιο, ο οποίος φαίνεται ότι επέβαινε σε αυτό. Βλέπετε την ορμή των νερών. Άρα πάνω έχουμε έναν νεκρό και έναν αγνοούμενο στον Βόλο αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Ακριβώς. Έχουμε έναν νεκρό σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες και έναν αγνοούμενο. Με πολλή δυσκολία προσπαθούμε να φτάσουμε στο σημείο που είναι ο τείχος που καταπλάκωσε τον 70χρονο. Είναι πολύ κακές οι καιρικές συνθήκες. Είναι περίπου η εικόνα που είχαμε εκείνο το διαβολεμένο τρίωρο 6 με 9 το πρωί. Ο καιρός επέστρεψε ακόμη πιο δυνατός και βλέπετε πόσο ορμητικά είναι τα νερά. Μαθαίνω στον Κραυσίδωνα ότι έχει υπερχειλήσει και έχουν πλημμυρίσει καταστήματα. Και εκεί υπάρχουν εφερτά υλικά. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα και τώρα αλλά και δυστυχώς στις επόμενες ώρες. Κοιτάξτε, έχει κλείσει όλος ο παραλιακός προς την Αγριά, έξω από την Πεδούπολη. Βιβλική καταστροφή. Τράβα ρε εσύ εδώ, τράβα εδώ, τράβα. Κοιτάξτε τι γίνεται. Σας παρακαλώ πολύ, μην μετακινήστε, να μπορέσουμε να βγάλουμε τα συνεργεία, να καθαρίσουμε και η περιφέρεια και εμείς. Βοηθήστε μας. Προέχει ανθρώπινη ζωή, υγεία. Μείνετε στα σπίτια σας. Κλείσαν οι δρόμοι, κοιτάξτε τι γίνεται. Παραλίγο να έχουμε θύματα. Έρχονται τα αυτοκίνητα, τα GCB, οι φορτωτές, δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Σας παρακαλώ πολύ, μείνετε στα σπίτια σας. Έρχεται περισσότερη βροχή.